Πού βρισκόμαστε? Στο Λουτσάντζελες. Έτσι. LA. Όχι, LA σημαίνει λαϊκή αγορά. Κάνουμε ένα βιντεάκι έτσι απλό για το καθημερινό Σβέρφιλ. Αυτό είναι το κανάλι. Ανοίγουμε την καμερίτσα όταν έχουμε ευκαιρία, μπορώ να πω, λίγο καλή ψυχολογία και απλά τραβάμε βιντεάκι. Εσύ τι λέει? Πες κανέναν. Έτσι μπορείς και πάμε τώρα. Ναι. Βολτίτσα. Να φάμε κιόλας, να τσιμπήσουμε κάτι. Να πούμε μια μπύρα. Αυτό, απλά να πούμε έτσι τίποτα, να γελάσουμε. Έτσι. Ρε φίλε, τίποτα δεν μας έχει μείνει στη ζωή. Το μόνο που μας έχει μείνει είναι αυτό, δηλαδή να... Πάνω απ' όλα, αυτό που πρέπει να έχουμε για να μπορούμε να κάνουμε τα υπόλοιπα είναι υγεία. Χωρίς την υγεία δεν μπορεί να κάνεις κάτι, τι να κάνεις. Έτσι, χρόνος δεν μας έχει μείνει. Δουλεύουμε, να πούμε, σαν τα σκυλιά. Έτσι. Πόσες ώρες, γυρνάμε κουρασμένοι. Δεν πιστεύεις σε αυτό που λένε? Παλιά λέγανε δούλεψε για να ζήσεις. Δούλεψε για να ζήσεις. Τώρα ζήσε για να δουλέψεις. Έτσι πάει δυστυχώς, παιδιά. Έτσι είναι η φάση. Καλό είναι, η δικιά μου γνώμη αποκλειστικά, ό,τι μπορείς να κάνεις, κάντο. Μην το αφήνεις, γιατί μπορεί να το μετανιώσεις. Και πάντα, όπως με τον Αυγερινό, που είμαστε αδέρφια εδώ και 20 χρόνια. Τι 21 χρόνια. Πόσες φορές σου έχω πει ότι σε αγαπάω, ρε φίλε? Εκατομμύρια φορές. Δεν πρέπει να το λέμε έτσι. Αλλά αγάπη μόνο. Έτσι. Εγγύηση. Εγώ αγαπώ Ποτσέπη. Λοιπόν, respect. Και πραγματικά, όπως σας είπα και στο προηγούμενο βίντεο, μην ντρέπεσαι να το πεις. Δεν πά να είσαι το μεγαλύτερο αλάνι στην πιάτσα, να σε σέβονται όπου περπατάς. Μην θεωρείς ότι η λέξη «σ' αγαπώ» είναι φλωριά. Είναι ό,τι καλύτερο μπορείς να πεις στους φίλους σου, στην οικογένειά σου, στο τέρι σου, στους συναδέρφους σου. Όπου νιώθεις ότι αγαπάς, πες το. Γιατί αν ένα πρωί θα πάρουν τηλέφωνο και σου πούνε έτσι και έτσι, θα μετανιώσεις που δεν το είπες ποτέ. Πες το. Απλά τα πράγματα. Συμφωνείς? Συμφωνώ απόλυτα. Να λες αγαπώ, να λες αυτά που νιώθεις. Έτσι. Και ποτέ, νεράκι, και ποτέ, μα ποτέ να μην αφήνεις κάτι που μπορείς να κάνεις σήμερα. Μπράβο, γιατί σήμερα είμαστε, αύριο δεν είμαστε. Να μην φοβάσαι την αποτυχία. Η αποτυχία είναι για τους νικητές. Το έχω πει σε πάρα πολλά μου βίντεο και θα το πω και τώρα. 12ος πίθηκος ο μαχητής. Θα βάλω link κάτω στην περιγραφή να ακούσετε το κομμάτι. Σημασία δεν έχει το πόσες φορές θα πέσεις. Σημασία έχει να ξανασηκωθείς για να νικήσεις, φίλε. Έτσι. Στη ζωή. Γενικά στη ζωή. Να το ξέρεις αυτό. Ο μαχητής θα πέσει κάτω. Μα ό,τι και αν γίνει θα σηκωθεί. Ο μαχητής θα πέσει κάτω. Μα δεν θα φοβηθεί, γιατί έτσι του μάθει πουτάνα η ζωή. Ο μαχητής θα πέσει κάτω. Μα ό,τι και αν γίνει θα σηκωθεί. Έτσι. Ύμνος. Λοιπόν, ήρθαμε εδώ στο καταπληκτικό μαγάζι που λέγεται Τέρμα στη Λούτσα. Παιδιά, καλύτερο σουβλέκι δεν έχω φάει. Δεν υπάρχει και γνωρίσαμε και έναν καταπληκτικό κύριο και μας κέρασε και δύο μπυρίτσες. Ωραία βραδιά, ήσυχα. Φάγαμε 2 καλαμάκια χοιρινά, πατατούλες. Εσύ πήρες ένα τυλιχτό και 2 καλαμάκια συνοδευμένα με πίτες, ντομάτα, κρεμμυδάκι και από μία μπυρίτσα ο καθένας, γιατί τις άλλες 2 τις κέρασε ο κύριος και πληρώσαμε 20 ευρώ και κάτι. Ναι. Παιδιά, ελάτε να φάτε. Οκ, αλάνια μου. Λοιπόν, καθημερινός Σβέρφιλ, Αυγερινός Σέρβος με ελληνικά στο YouTube. Μπείτε να θαυμάσετε και μπείτε και να δείτε και τη δουλειά που είχε Serial Music. Θα με θυμηθείτε.
παιδί είναι φωνάρα. Subscribe και like όλοι. Προχωράμε δυναμικά.